Αυτές είναι άλλες 10 φράσεις που ξεχώρισα από το βιβλιοπωλείο των μικρών θαυμάτων της Μόνικα Γκουτιέρες. Πρόκειται για την τρίτη δεκάδα φράσεων. Απόσπασμα πρώτο. Η συγγραφής είναι φτωχή. Εγώ θα γίνω οδοντίατρος. Αν και είναι ένα επάγγελμα που αφήνει τον κόσμο με το στόμα ανοιχτό. Το ίδιο κάνει και ένα σπουδαίο βιβλίο, πρόσθεσε. Απόσπασμα δεύτερο. Αν έχεις την τύχη να ανακαλύψεις ένα καλό βιβλίο, μπορεί να αλλάξει το πεπρωμένο της ψυχής σου. Απόσπασμα τρίτο. Ο Twist είναι ερωτευμένος με το σύμπαν. Για αυτούς που αγαπάνε, ο χρόνος είναι αιωνιότητα. Το έχει πει ήδη ο Σέξπιρ. Μήπως η μετριότητα είναι η αιωνιότητα? Αυτό το είχε πει ο Καμί. Απόσπασμα τέταρτο. Δεν ξέρω πώς γίνεται στην πατρίδα σου, αρχαιολόγια, αλλά στην πατρίδα του Σέξπιρ, αν είσαι ερωτευμένος, μόνο απόλυτοι όροι υπάρχουν. Ή είσαι ή δεν είσαι. Δεν μπορεί να είσαι λίγο έγκυος, όπως δεν μπορεί να είσαι λίγο ερωτευμένη. Απόσπασμα πέμπτο. Καληνύχτα. Τόσο γλυκιά θλίψη είχε ο αποχωρισμός που θα σε καληνύχτιζα μέχρι να ξημερώσει. Από το Ρωμαίος και η Ιουλιέτα του Ουίλιαμ Σέξπιρ. Απόσπασμα έκτο. Να ακούς τη σιωπή εκατοντάδων βιβλίων γύρω σου, να φαντάζεσαι ότι η αιωνιότητα ήταν ακριβώς αυτό. Η σιωπηλή συνοδεία της λογοτεχνίας σε ένα κλειστό βιβλιοπωλείο. Η ατέρμονη προσμονή αυτών των σιωπηλών τόμων κάτω από την έναστρη νύχτα. Να γελάς με τη μύτη γεμάτη σοκολάτα. Να έχεις τη λαχτάρα ενός παιδιού και την αίσθηση ότι αγγίζεις με τα ακροδάχτυλά σου την απόλυτη ευτυχία. Απόσπασμα 7. Έχω μερικούς φίλους που είναι ερωτευμένοι με την ιδέα του να ερωτεύεσαι, αλλά που είναι ανίκανοι να προχωρήσουν πέρα από τη θεωρία. Άλλοι δεν ξέρουν πώς να ζήσουν μόνοι τους και πείθουν τον εαυτό τους ότι κάθε καινούριο σύντροφος είναι τέλειος και παντοτινός. Αλλά εγώ πιστεύω ότι το μόνο τέλειο είναι η αρχή μιας ιστορίας αγάπης. Η στιγμή που οι δυο σας κοιτάζεστε στα μάτια και καταλαβαίνετε ότι η αναζήτηση έχει φτάσει στο τέλος της, γιατί βρήκατε ο ένας τον άλλον. Το τέλος της αναμονής όταν όλα λύνονται. Απόσπασμα 8. Σαν άλλος Λόρενς Ολίβιε που ερμηνεύει Άμλετ στη σκηνή, για να ονειρευτούμε δεν είναι απαραίτητο να κλείσουμε τα μάτια. Φτάνει να διαβάσουμε. Απόσπασμα 9. Μου αρέσουν τα βιβλία. Ναι, είναι καλύτερα από τους ενήλικες. Έπρεπε να σηκώσει κανείς το βλέμμα προς την οροφή του βιβλιοπωλείου μια νύχτα έναστρη για να καταλάβει γιατί ο ιδιοκτήτης του είχε δώσει αυτό το όνομα. Ένας αξιοπρόσεκτος γυάλινος φεγγίτης σε σχήμα πυραμίδας είχε υπέροχη πανοραμική θέα στον έναστρο φεγγαρόλου στο ουρανό.